δικαιοσύνης. Τι σημαίνει, τι μπορεί να γίνει από εδώ και πέρα? Από εδώ και πέρα μπορεί να γίνει αυτό που γίνεται όταν ο Α χρωστάει στον Β. Όταν λοιπόν ο Α δεν θέλει να πληρώσει το Β, ο Β πάει και κάνει αναγκαστική εκτέλεση στα περιουσιακά στοιχεία του Α. Οπότε πρακτικά αυτή η απόφαση αν εκτελεστεί, τι σημαίνει, τι υπάρχει στη Γερμανία, στην Ελλάδα, το οποίο μπορούμε να κατάσχουμε? Η προσωπική μου άποψη είναι ότι οι Γερμανοί δεν θα αφήσουν να βγουν σε πληστηριασμό τα περιουσιακά τους στοιχεία. Σίγουρα θα έρθουν σε κάποιες διαπραγματεύσεις ή μπορεί και να θέλουν να κερδίσουν χρόνο, να βάλουν κάποια άλλα νομικά εμπόδια. Όμως, το βασικό νομικό εμπόδιο που προερχόταν τόσα χρόνια από τον Έλληνα Υπουργό Δικαιοσύνης πλέον δεν θα υπάρχει. Γιατί ο βασικός μας εχθρός, δυστυχώς, ήταν ο Έλληνας Υπουργός Δικαιοσύνης που δεν μας άφηνε να προχωρήσουμε τη διαδικασία και όχι οι Γερμανοί.